Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά για τις εγγραφές, για τα μηνύματα, για τη στήριξη, για τα hype, για όλα τα καλά που κάνεις και στα δύο κανάλια. Σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου και πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Καλέ, ούτε πρόλαβα να ανακατέψω, δεν πειράζει όμως. Κάτι θέλει να πει αυτό. Έχουμε την σελήνη, έχουμε τους εραστές, έχουμε τη σελήνη που μας μιλά για τους ιχθύς, έχουμε τους εραστές που μας μιλούν για τους διδύμους. Αυτό το χρονικό διάστημα είναι οι πρωταγωνιστές ούτως ή άλλως, γιατί επηρεάζονται πάρα πολύ μέσα από αυτές τις εκλήψεις που γίνονται στο ζώδιο της Παρθένου και τους ιχθύς, οπότε έχουμε μια νέα σελήνη στις 21 του μηνός, άρα αυτό είναι το θέμα, νέα σελήνη. Και τι θα γίνει? Τι θα γίνει με τα καρμικά, όμως όχι έτσι απλά τι θα γίνει με τις καρμικές σχέσεις, αυτή τη νέα σελήνη που έρχεται, τι θα γίνει με αυτή την αγάπη που το σύμπαν τη θέλει και υπάρχει, λέει, και αυτό το χρονικό διάστημα πάρα πολύ σύνδεση. Και τώρα πρέπει να γίνει η επιλογή και από τους δυο σας, να κάνετε την επιλογή αν θα κλείσετε το κύκλο σας ή αν θα ανοίξετε. Έχουμε νέα σελήνη, άρα πάμε για να ανοίξουμε ένα καινούριο κύκλο, αν έχουμε τη θέληση, για να δούμε αν υπάρχει και η δυνατότητα. Για πάμε να δούμε αν υπάρχει λοιπόν η θέληση και η δυνατότητα για αυτό το ζευγάρι. Εδώ κάποιος υποφέρει, εδώ κάποιος άλλος ψάχνει και κάποιος άλλος πρέπει να πει και την αλήθεια. Κάποιος λοιπόν προσπαθεί να αποφασίσει εδώ με τον ακόλουθο πεντάκτηνον ποιο δρόμο θα πάρει αυτό το χρονικό διάστημα για αυτή την σχέση, όπως σου είπα. Για το παρελθόν λέτε εσείς που ακούτε με τα 5 κύπελα ότι 5 κύπελα έχουν να κάνουν με τον Σκορπιό. Εγώ λέτε ότι έχω επιβδίσει πια, έχω κάνει τα πάντα, νιώθετε ότι δεν μπορείτε να κάνετε κάτι άλλο, έτσι νιώθετε, αλλά δεν βλέπετε, είπαμε, τις κούπες τις δύο που υπάρχουν πίσω εδώ, τις κούπες τις όρθιες, δεν το βλέπετε αυτό, κοιτάτε μόνο τις 3 κούπες που είναι κάτω από τις 5 και δεν ξέρετε τι κάνει το άλλο πρόσωπο. Το άλλο πρόσωπο μας λέει, αυτός που μας ενδιαφέρει ή αυτή, αν είσαι αγόρι που ακούς, βρίσκεται με τον ακόλουθο πεντάκτηνο, προσπαθεί να πατήσει τα πόδια του στη γη, προσπαθεί και κάνει σχέδια για να σου προσφέρει ένα δώρο. Βάζει κάποιους στόχους και αυτοί οι στόχοι, για αυτούς τους στόχους παραμένει πιστό αυτό το άτομο, δηλαδή έχει έναν ορίζοντα. Θέλει να στείλει μήνυμα, άσος ξυφών, να γίνει μια επικοινωνία, να υποθεί η αλήθεια, να τα δείτε αλλιώς τα πράγματα, με άλλη ματιά, να τα βάλετε κάτω και να τα δείτε με μια καθαρότητα, γιατί μάλλον στο παρελθόν εδώ με την Πανσέλινο υπήρχαν κάποιες κρυφές καταστάσεις εδώ και όπως βλέπεις εδώ με τη Magic εδώ, όπως βλέπεις, υπήρχαν και κάποια τέτοια ζητήματα για κάποιους και έτσι αυτό το ζευγάρι δεν κατάφερε να είναι μαζί ίσως για μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά όπως βλέπεις εδώ τώρα με τους εραστές, ένα ζευγάρι το οποίο είναι θεϊκό, ήρθε η ώρα να ενωθεί. Από ό,τι καταλαβαίνω, πάντως συνδέεστε πάρα πολύ, ενωθείτε δεν ενωθείτε, η σύνδεσή σας τώρα είναι συγκλονιστική. Για πάμε να δούμε. Βασιλιάς νερού, ακριβώς. Ο βασιλιάς νερού έχει να κάνει πάλι με τον Σκορπιό, με όλα τα ζώδια του νερού βασικά και μας λέει ότι σε παρακολουθώ
Νιώθω που βρίσκεσαι, η διαίσθηση του νερού. Εσείς που είστε ζώδιο του νερού καταλαβαίνετε τι λέω τώρα. Νιώθω που είσαι, η ψυχή μου είναι σε σένα, η καρδιά μου είναι σε σένα. Δεν μπορούσα να υποστηρίξω το μεταξύ μας μέχρι τώρα, τα συναισθηματικά μου όμως τώρα είναι πιο ώριμα, τα συναισθήματά μου, και είμαι πιο ισορροπημένος, γιατί στο παρελθόν αυτός ο τύπος είχε εθισμούς. Έχει ο βασιλιάς νερού, όχι όλοι, αλλά οι ανώριμοι, ξέρεις. Δεν μπορούσε να είναι μαζί σου γιατί δεν υπήρχε ισορροπία, υπήρχαν και άλλα πρόσωπα, άλλες καταστάσεις. Για να δούμε τι γίνεται. Και ο βασιλιάς ξύφων εδώ. Άρα εγώ από ό,τι καταλαβαίνω βγαίνει μία ενέργεια με τους βασιλιάδες, ίσως έχουν να κάνουν με τους βασιλιάδες που κάνουμε και κάθε Κυριακή, γιατί τους βλέπω στη σειρά από ό,τι καταλαβαίνω, άρα δεν είχαν προλάβει να ανακατευθούν, αλλά ούτως ή άλλως για τους βασιλιάδες ρωτάμε σε εισαγωγικά. Έτσι λοιπόν ο βασιλιάς Ξυφών μας λέει ότι πραγματικά δεν μπορούσε στο παρελθόν να σκεφτεί και να δει καθαρά τα πράγματα. Δεν έβλεπε λοιπόν καθαρά τα πράγματα, μπορεί να ήθελε να έχει όλη την εξουσία σε σχέση με σένα πάνω σου, ήθελε να ελέγχει τα πάντα. Επίσης εδώ μας λέει ότι μπορεί να είχε μία καριέρα η οποία να τον απασχολούσε και να μην ασχολιότανε με την σχέση. Ήθελε να πειθαρχείτε εσείς σύμφωνα με τα δικά του θέλω στο παρελθόν. Νιώθατε ότι δεν είχε αυτό το συναίσθημα που λέμε και ότι το καλό ας πούμε που είχατε μεταξύ σας ήταν για πάρα πολύ λίγο και ξαφνικά είδατε ότι ήταν ένας άλλος άνθρωπος. Και με το βασιλιά της γης χάσατε την εμπιστοσύνη, ένα σταύρος εδώ, και μας λέει δεύτερη κάρτα στη σειρά για τα επαγγελματικά. Είχε λοιπόν αυτή τη μανία με τα χρήματα και επίσης δεν ένιωθες ασφάλεια με αυτόν τον άνθρωπο, και ενώ νόμιζε ο κόσμος, η οικογένειά σου ότι είσαι καλά, ότι είσαι προστατευμένη, έδειχνε στον κόσμο ότι έχει άφθονα συναισθήματα για σένα κτλ. Δεν έδινε ούτε αυτός χρόνο για εσάς. Και έχω και το βασιλιά των Ράβδων, στο εξήγησα γιατί. Μας βγαίνει εδώ ένας βασιλιάς Ράβδων που αντιπροσωπεύεται από το λιοντάρι, αλλά είναι όλοι άντρες. Όπως είδες, για όλους μιλάω, πιο πολύ δεν έχει βγει άλλη φορά, και λέει ότι αυτός κυνηγούσε την εξουσία, μπορεί να ασχολείται και με εργασία που είχε να κάνει με εξουσία, να έχει εξουσία στα χέρια του, να φοράει στολή, να ασχολείται με τη γη, να ασχολείται με το νερό, να ασχολείται με όλα τα επαγγέλματα όπως καταλαβαίνεις, να έχει σχέση με το εξωτερικό, όλα τα πάντα που μπορούν να σου δώσουν την ενέργεια να καταλάβεις ότι αυτός ο άνθρωπος είχε τα ηνία στο μυαλό του. Ήθελε να έχει τα ηνία στα χέρια του αυτός ο άνθρωπος. Και έτσι τα ηνία της σχέσης λοιπόν, άρα έχουμε 4 βασιλιάδες με τους εγωισμούς τους, με τα θέλω τους, με τις σκέψεις που είχαν αυτοί για αυτά που θέλουν. Τους βρίσκω λίγο ανώριμους και τους 4, και εσύ τώρα βρίσκεσαι στη θέση να βλέπεις τα ρόγια, να ασχοληθείς, να καταλάβεις, να τους ψάξεις, να τους βρεις, να καταλάβεις τι συμβαίνει. Αυτό δεν σημαίνει ότι ήσουν και με τους 4. Αναφέρομαι σε όλους τους βασιλιάδες και σε όλα τα κορίτσια που τους ενδιαφέρουν οι βασιλιάδες. Εντάξει. Ασχολείσαι λοιπόν με τα ταρό, να καταλάβεις τι έχει γίνει, να βρεις τι έχει συμβεί. Η Μεγάλη Έρεια μας λέει ότι ειδικά τώρα στη σελήνη τα έχουμε πει άπειρες φορές, αλλά ας το ξαναπώ για κάποιους που δεν το έχουν ακούσει. Τώρα στη σελήνη η διαίσθηση είναι πάρα πολύ υψηλή και τα όνειρα πάρα πολύ σημαντικά για αυτά που θέλουμε να δούμε, να καταλάβουμε, να νιώσουμε εδώ πέρα. Κάτω από το βασιλιά του νερού βγαίνει ο καλύτερος άσος του, γιατί μας λέει ότι νιώθει απίστευτα συναισθήματα για εσένα. Λέει ότι ψάχνει να βρει πολύ δημιουργικό τρόπο για να έρθει κοντά σου,
να σου κάνει κάποιες προτάσεις, μία πρόταση. Είναι ο άσος των κυπέλων, είναι ο άσος της αγάπης, είναι ο άσος του γάμου, είναι ο καλύτερος άσος για ό,τι μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή. Και μας λέει ότι θέλει να σου δώσει την κούπα του. Ο βασιλιάς Ξυφών έχει τον ερημίτη, νιώθει μόνος του. Έχω μείνει, λέει, αρκετό χρόνο μόνος μου. Έχω αναλάβει να δω τι μου συμβαίνει. Έχω αναλάβει να καταλάβω αν έχω εθισμούς σε κάτι να το διαχειριστώ. Έχω φωτίσει την ψυχή μου και αυτό που έψαχνα με την ψυχή μου το βρήκα και κατάλαβα ότι είσαι εσύ. Έχω κάνει δηλαδή το πνευματικό μου ταξίδι και νιώθω χωρίς εσένα μία μοναξιά. Ο βασιλιάς της γης νιώθει ανασφαλής που δεν είστε μαζί, νιώθει πάρα πολύ μόνος του. Είναι σε μία φάση που τον διακατέχει το άγχος, οι σκέψεις του είναι περιορισμένες, μπορεί να περιορίζεται γιατί να βάζει σαν προτεραιότητα τα οικονομικά του, άρα να λέει ότι είναι πολύ δύσκολο να είμαστε μαζί. Βγάζει μόνο αρνητικές σκέψεις, όχι για εσάς, για την κατάσταση και έχει την οτροπία θύματος, παγιδεύεται μόνος του. Για να δούμε τον βασιλιά το Ράβδον. Ο βασιλιάς το Ράβδον βγάζει τον υπότη του και λέει ότι εγώ θα έρθω να σε κατακτήσω, ό,τι και να σημαίνει αυτό. Εγώ το βλέπω ως περιπέτεια με την καλή την έννοια και θέλω να κάνω μια πολύ παρορμητική κίνηση, να επαναστατήσω για να σου δείξω την αγάπη μου που είναι παράφορη. Όλοι οι βασιλιάδες έχουν τον υπότη νερού, που είναι ο υπότης της αγάπης και έχουν συναισθήματα για σένα που πρέπει να μάθουν να τα διαχειρίζονται, πρέπει να δουν τι συμβαίνει. Ο υπότης του νερού είναι ηχθής και λέει να ψάχνω και κάτι που να έχει και λίγο φαντασία, να είναι κάτι πολύ wow για να έρθω να στο δείξω, να σου δείξω την αγάπη μου. Βλέπεις εδώ έτσι πως προχωράει, προσέρχεται προς εσένα, έχει δύο καρχαρίες, άρα αντιμετωπίζει δύο εμπόδια για να σε συναντήσει, βάζει και κάποιον να μεσολαβήσει για όλα αυτά. Για να δούμε τι θα γίνει. Με τον βασιλιά του νερού έχεις μια δικαίωση, μια δικαιοσύνη. Εδώ είναι ο νόμος του κάρματος, ο νόμος του σύμπαντος. Σου λέει ότι θα δικαιωθούμε στην αγάπη και κάποιος θα πληρώσει για αυτό, για το κακό που μας έχει κάνει. Μπορεί να είναι και ζυγός ή εσύ να είσαι ζυγός εδώ. Να ακούς εσύ να είσαι όλα τα ζώδια του νερού. Όχι, μην τα μπερδέψω τα ζώδια, όχι, είστε όλοι. Όπως και να έχει, δείχνει εδώ ότι αν υπάρχει μία αιτία που είστε χώρια, αυτή η αιτία θα βρει τη λύση της. Ο βασιλιάς των Ξυφών λέει, πολύ έντονη ενέργεια γης βγάζει ο βασιλιάς Ξυφών, λέει ότι και αυτό ζητάει με κάποιους να συνεργαστούν για να σε πλησιάσει. Ο βασιλιάς Ξυφών συνεχίζει να μας λέει ότι κάνει ο βασιλιάς της γης, συγγνώμη, μας λέει, ειδικά τώρα τη Νέα Σελήνη, μας λέει ότι η σκέψη του κοντεύει να τρελαθεί, δεν μπορεί να ηρεμήσει, πετάγεται μέσα στον ύπνο του. Ο βασιλιάς Ράβδον κάνει θεραπεία, βγήκε η εγκράτεια, 3 κάρτες δικές του έχει βγάλει. Φωτιά και λιοντάρι και τοξότης εδώ. Προσπαθεί να θεραπευτεί, προσπαθεί να ισορροπήσει, άρα έχει πολλά προβλήματα να λύσει και όλοι βγάζετε το αστέρι, που σημαίνει ότι έχετε ζητήσει από το σύμπαν να επέμβει για να δημιουργήσει τις συνθήκες για να καταφέρετε να είστε μαζί. Μάλιστα. Και όπως είδες λοιπόν εδώ μέχρι τώρα, είναι όπως σου είπα και λίγο πριν, ότι βγήκανε οι βασιλιάδες, άρα το θέμα μας έχει να κάνει με τους βασιλιάδες και εσένα. Είπαμε ότι όλοι οι βασιλιάδες έχουν να κάνουν με θεραπεία, πρέπει να ηρεμήσουν λίγο, πρέπει να συνεργαστούν λίγο. Είναι σαν να ξυπνάνε από ένα λίθαργο, ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα, ξαναλέω, με τη Νέα Σελήνη. Δείχνει ότι και εσύ πρέπει να ξεκουραστείς, έχεις ασχοληθεί πολύ με το κομμάτι της θεραπείας της δικής σου. Καλά έκανες, αλλά τώρα ήρθε η ώρα και εσύ να ξεκουράσεις το μυαλουδάκι σου, γιατί οδηγείσαι στην επιτυχία. Και αυτή η κάρτα είναι που πολλές φορές αναφέρομαι στο αστέρι, που μας λέει ότι αν το πιστέψω θα κερδίσω τα πάντα, τα αστέρια, το θαύμα, και αν δεν το πιστέψω θα πάω προς τα κάτω την ενέργειά μου, θα πέσω κι άλλο κι άλλο κι άλλο. Είναι, ξέρεις, σαν ένα σκορπιό που πέφτει, σηκώνεται η ενέργειά του
πιο δυνατή κάθε φορά που σηκώνεται, αλλά πιο αδύναμη κάθε φορά που πέφτει. Τέλος πάντων, σε αυτή τη φάση που είμαστε τώρα σας βρίσκω σε θεραπεία, που σημαίνει ότι έχετε κάνει αρκετή δουλειά, γι' αυτό λέει ξεκουραστείτε. Έχετε καθαρίσει ένα κάρμα, γιατί είπαμε ότι πρέπει να καθαρίσει εδώ το κάρμα σας. Με τα 3 πεντάκτηνα η συνεργασία μπορεί να έχει να κάνει με ένα πνευματικό, γιατί τα 3 πεντάκτηνα είναι ο ιερέας, ένας εκκλησιαστικός χώρος βασικά, που μέσα εκεί νιώθετε ότι έχετε την ικανότητα και ότι ο στόχος σας μπορεί να επιτευχθεί. Έχω να κάνω με έναν εγώ καιρό πολύ έντονα εδώ, με έναν παρθένο, με έναν τοξότη, με έναν ιχθύ, με έναν υδροχό, με έναν ζυγό. Όπως είπαμε, θα βλέπεις όλοι οι βασιλιάδες και αυτά που σου είπα και οι οροσκόποι τους, αν τους ξέρεις. Πάμε λοιπόν εδώ τώρα να δούμε τι θα μας βγάλει για όλους και ποια θα είναι η κατάληξη. Εσύ θα βλέπεις λοιπόν εδώ στο συγκεκριμένο άνοιγμα τον βασιλιά σου, τη βγάζω πάνω στον βασιλιά σου. Αν ξέρεις τον οροσκόπο του θα ακούς και τον οροσκόπο του, να τα συνδυάσεις για να δούμε τι θα γίνει. Για πάμε. Πάμε λοιπόν να δούμε στον βασιλιά νερού. Μας είπε μέχρι τώρα ότι θέλει να είστε μαζί. Είπε ότι έχει την κούπα του για σένα, σε παρακολουθεί, θέλει να σου μιλήσει, να στείλει επικοινωνίες, να κάνει επικοινωνίες, θέλει να δικαιωθείτε, θέλει να αλλάξει τα πράγματα με τον τροχό, δηλαδή θέλει να αλλάξει ο τροχός της τύχης, να έρθει ο τροχός της τύχης στη ζωή σας. Ο βασιλιάς του αέρα μας λέει ότι έχει μείνει αρκετό καιρό μόνος του, έχει κανονίσει με το μυαλό του τι θέλει και προσπαθεί να συνεργαστεί με κάποιους. Βλέπεις εδώ, πολύ έντονη ενέργεια γης, ξαναβγαίνει στα 9 πεντάκτηνα, ξανά πολύ παρθένος εδώ και εγώ καιρός. Αν είναι ο οροσκόπος του, δηλαδή να είναι όλα τα ζώδια του αέρα, δίδυμο, ζυγός, υδροχός, και ο οροσκόπο να έχει παρθένο ή εγώ καιρό. Εντάξει, γι' αυτό είπαμε τώρα, ξέρεις, θα το δεις, όχι σώνει και ντε, θα δεις το βασιλιά του αέρα εσύ. Αλλά άπαξ είναι και αυτά τα στοιχεία τα υπόλοιπα και σου ταιριάζουν, είναι ακριβώς επάνω σου. Λοιπόν, με τα 9 πεντάκτηνα μας λέει ότι έχει βάλει πάρα πολύ ψηλά στάνταρ, το είπαμε και λίγο πριν, νιώθει αυθονία συναισθημάτων για εσένα, λέει ότι αξίζεις τα καλύτερα. Πάμε να δούμε για τον βασιλιά των πεντάκτηνων εδώ τι γίνεται. Ο βασιλιάς πεντάκτηνων νιώθει πάρα πολύ χάλια, γιατί προσπαθεί, λέει, να πάρει αποφάσεις, μάλλον σε διεκδικεί από κάποιον άλλον. Έτσι πιστεύει. Δείχνει εδώ ότι επίσης παίζει και ένα άλλο πρόσωπο ρόλο, δηλαδή ένα πρόσωπο που είναι από το σπίτι του, ο πατέρας του, η μητέρα του ίσως. Με τους δύο ράβδους είναι συνέχεια αναποφάσιστος και η αναποφασιστικότητα έχει να κάνει με το μυαλό του και μόνο, δηλαδή έχει κάνει το μυαλό του κουρκούτι, σου λέω, στο να σκέφτεται και άκρη να μην βγάζει. Είναι σε μια φάση που προσπαθεί να σχεδιάσει τι θα κάνει, μπερδεύεται. Για να δούμε το βασιλιά των ράβδων εδώ. Για να δούμε αυτός τι κάνει. Ο βασιλιάς των ράβδων έχει κουράσει εσένα, 4 κύπελα. Τον έχεις δώσει ευκαιρίες όμως, ναι. Εντάξει, άμα βγαίνεις και κούπα, σίγουρα τον έχεις δώσει ευκαιρίες στο παρελθόν. Νιώθει ότι αδιαφορείς γι' αυτόν, νιώθει ότι πρέπει να επαναξιολογήσει τα πράγματα μεταξύ σας, πρέπει να νιώθει πώς να του δώσετε μία ευκαιρία. Επίσης, για να δούμε Μεγάλη Ιερέα τι λέει για αυτούς όλους, τι λέει η Μεγάλη Ιερέα για όλους τους βασιλιάδες, ότι αν θα κάνεις υπομονή θα κάνουν κίνηση με το άρμα, καρκίνος εδώ, θα κάνουν κίνηση να έρθουν προς τα εσένα, θα αναλάβουν δράση, η οποία δράση θα έχει επιτυχία, αρκεί να έχει τον έλεγχο της κατάστασης στα χέρια του και αρκεί να το κάνει αυτό, γιατί μάχονται δύο πράγματα μέσα του. Είπαμε, οι δύο ράβοι μάχονται δύο σκέψεις, ίσως είπαμε επειδή φοβάται μήπως έχεις κάποιον άλλον, ίσως κάποιος δεν θέλει να είστε μαζί. Γενικά δείχνει συναισθηματική ανισορροπία αυτό το χρονικό διάστημα. Πάμε να δούμε λοιπόν τι θα γίνει. Για να δούμε τι θα γίνει.
Βασιλιάς νερού, τι θα γίνει με τον άσο των κυπέλων, τι θα πει η αγάπη σας, ότι έχετε τη δυνατότητα να είστε μαζί. Ταύρος επίσης εδώ λέει ότι θέλει να είστε μαζί μακροπρόθεσμα, θέλει να το βλέπει και σαν επένδυση σε εισαγωγικά όλο αυτό, έχει επενδύσει πολύ λέει στη σχέση σας ή εσείς έχετε επενδύσει πολύ. Γενικά δείχνει ότι υπάρχει μια δουλειά που έχει γίνει όλο αυτό το χρονικό διάστημα που είστε μαζί. Η αναμονή λέει αξίζει για να περιμένετε εδώ για αυτόν τον βασιλιά, για να μαζέψετε λέει τους σκόπους σας, αυτό που περιμένετε τόσο καιρό. Για να δούμε για τον βασιλιά του αέρα εδώ, να δούμε τι γίνεται. Αυτός λέει ότι θέλει να κάνετε μία καινούρια αρχή και τώρα έχει την εμπειρία να αυτό το καινούριο ξεκίνημα να μην είναι ανώριμος, να μην κάνει ανοησίες, να μην λειτουργεί όπως το παρελθόν, να είναι ξεκάθαρο το μυαλό του και όλες οι εμπειρίες που έχει να τον έχουν αλλάξει, να τον έχουν μεταμορφώσει, να έρθει διαφορετικός. Όπως σου είπα, συζητάει πάρα πολύ με πρόσωπα. Εδώ δείχνει ένα φιλικό πρόσωπο να τον ακολουθεί και να του δίνει και αυτό το πρόσωπο συμβουλές για τη ζωή σας, για τη σχέση σας. Πάμε στο βασιλιά της γης, να δούμε τι γίνεται αυτός. Για να δούμε, γιατί τον βλέπουμε και φοβισμένο, ανασφαλή. Μάλιστα, βασιλιάς της γης, Ταύρος εδώ. Εσύ παιδεύεσαι με ένα πνευματικό, γιατί έχω τους δύο ράβδους από πάνω που είναι και κακή ενέργεια επίσης. Και εδώ ο Ιεροφάντης λέει ότι είσαι σε μια φάση που θα κερδίσεις όλη αυτή την κατάσταση, εσείς που παλεύετε με το πνευματικό σας. Ο Ιεροφάντης μας μιλά για πνευματικότητα, μας μιλά για θρησκείες, γιατί μπορεί να είχατε διαφορετικές θρησκείες μεταξύ σας, να είχατε και τέτοια ζητήματα. Μας λέει για εκπαίδευση που μπορεί να δουλεύετε στον εκπαιδευτικό χώρο. Επίσης να λέει για χαρτοπαίχνια εδώ, δηλαδή να είχατε σχέση με έναν άνθρωπο που είχε εθισμούς στα χαρτιά συγκεκριμένα. Γενικά ο Ιεροφάντης μας μιλά για την παράδοση, να υπήρχε ένας γάμος εδώ, να είναι μια σχέση που να είναι παντρεμένος ή εσύ να είσαι παντρεμένη, αλλά παρόλα αυτά λέει ότι η λύση είναι αυτό, δηλαδή να πας εκεί στον Ιεροφάντη, στον ιερωμένο, για να προσπαθήσετε μαζί να κάνετε καινούριο συμβόλαιο ζωής. Ο βασιλιάς των ράβδων, τι μας λέει εδώ? Ο βασιλιάς των ράβδων που θέλει να έρθει με τον υπότιτο ράβδων και με τους 3 ράβδους, αν είναι δυνατόν, ένα κρυάρι εδώ, μας λέει ότι μπορούμε να βρούμε λύση, βεβαίως, και μάλιστα με άλλα καινούρια δεδομένα, ή αρχίζουν τώρα και βγαίνουν οι λύσεις μία-μία, γιατί στο παρελθόν μάλλον δεν μπορούσατε να βρείτε λύση. Έχετε και συζητάτε ή ξεκινήσατε να συζητάτε ή θα συζητήσετε καινούρια πράγματα με καινούριες πληροφορίες, θα ξεπεράσετε τα εμπόδια και μάλιστα θα είναι πάρα πολύ σημαντικές αυτές οι πληροφορίες που θα μιλήσεις μαζί του. Για να δούμε για όλους, σε αυτή τη φάση σήμερα που βρίσκονται σήμερα, όλοι οι βασιλιάδες που βρίσκονται, με τον υπότη της φωτιάς είναι πολύ παθιασμένοι στο να έρθουν κοντά σου. Είπαμε να επαναστατήσουν, όπως βλέπεις υπότης ράβδων, να επαναστατήσουν θέλουν λοιπόν και να έρθουν κοντά σου και θέλουν να το δουν όλο αυτό με ένα πιο ελεύθερο πνεύμα, πιο ελεύθερη σκέψη. Θα κάνουν κάποιες κινήσεις παρορμητικές αλλά επαναστατικές. Έχουμε περάσει σε αυτό το επίπεδο ενεργειακά, στον υδροχόο που είναι από κάτω ακριβώς, το αστέρι, που μας λέει το αστέρι ότι αυτός που θέλει κάτι, το ξέραμε ότι θα γίνει με αυτόν τον τρόπο που θα σου πω, δηλαδή θα κάνει μέχρι και επανάσταση, αλλά τώρα είναι στην κυριολεξία αυτό. Δηλαδή θα γίνει κυριολεκτικά αυτό. Όποιος έχει οποιοδήποτε εμπόδιο με σένα και χρειάζεται ένα είδος επανάστασης, ήρθε η ώρα, η στιγμή στην κυριολεξία να το κάνει. Ενώ παλιότερα μπορεί να έλεγε εγώ θα κάνω, θα ράνω, αλλά δεν θα έκαμνε τίποτα. Τώρα θα το κάνει και θα κάνει και ηρωικές κινήσεις, θα σου μιλήσει για περιπέτεια, θα σου πει ότι σε αγαπά παράφορα και ότι σε θέλει παράφορα.
Έτσι λοιπόν ο βασιλιάς του νερού θέλει να σε δικαιώσει και ειδικά αν έχετε δικαστικά θέματα επίσης, μπορεί να βρείτε μία λύση, να προσπαθείτε να βρείτε μία λύση και πέφτει ακριβώς ο βασιλιάς του νερού, ο ίδιος πέφτει, δηλαδή αν είναι δυνατόν, που λέει ότι σ' αγαπάω, έχουμε βάσεις, θέλω να γυρίσω τα πράγματα, θέλω να φέρω τα πάνω κάτω στο μεταξύ μας και πιστεύει τώρα ότι τώρα, γιατί ο βασιλιάς του νερού τα πιστεύει αυτά που θα σου πω, ότι είναι μοιραίο να είστε μαζί. Πιστεύει λοιπόν στο πεπρωμένο, πιστεύει στην τύχη, πιστεύει στο κάρμα και μέσα από απρόσμενα γεγονότα θα έχετε συναντήσεις. Θα έχετε συναντήσεις λοιπόν οι οποίες όσο και κάποιοι να προσπαθούν να βάλουν εμπόδια θα γίνουν αυτές οι συναντήσεις. Πάμε να δούμε στον βασιλιά των ξυφών, να δούμε εδώ τι γίνεται. Που θέλει να κάνετε μια καινούργια αρχή, ακριβώς, δες τώρα, βλέπεις τώρα γιατί σου λέω ότι τα χαρτιά με τρελαίνουν. Θέλει λοιπόν, έχει εκπαιδευτεί αυτός ο άνθρωπος, εσύ τον εκπαίδευσες ενεργειακά, να οριμάσει γιατί έχει εμπειρίες τώρα πια και από το 0 να πάτε στο 1. Είναι καινούριος, ολοκαίνούριος κύκλος με αυτόν, ειδικά αν είσαι Σκορπιός εσύ. Είναι ολοκαίνούριος κύκλος και ειδικά αν ήσασταν φίλοι και το γυρίσατε στα ερωτικά. Ίσως έπρεπε να περάσετε μέσα από μεγάλες μεταμορφώσεις, γιατί ειδικά αν ήσασταν φίλοι και έγινε ερωτικό το θέμα σας, μπορεί να ξέρατε κάποια πράγματα για αυτόν και αυτό να σας είχε γεμίσει κάποιες ανασφάλειες και να μην μπορούσατε να το λύσετε στο παρελθόν. Τώρα σας δίνετε λοιπόν αυτή η ευκαιρία να κάνετε αυτή την καινούρια αρχή. Για να δούμε για τον βασιλιά της γης εδώ τι βγαίνει, που αυτός τώρα βρίσκεται σε μια φάση που ξεκουράζεται ή προσπαθεί να ξεκουραστεί. Νίκη έχουμε εδώ, 6 ράβδι, εδώ έχουμε συμβόλαιο, έχουμε κάρμα εννοείται. Μία νίκη λοιπόν που παλεύετε με τον Ιεροφάντη και θα νιώσετε λέει καταπληκτικά με εσάς, με τον ίδιο σας τον εαυτό, θα νιώσετε πάρα πολύ μεγάλη περηφάνεια για τη δουλειά που έχετε κάνει με τον εαυτό σας και αυτός όμως και ο βασιλιάς με τους 6 ράβδους δείχνει ένα λιοντάρι εδώ. Σου αναγνωρίζει λοιπόν τα πάντα και εάν σε περίπτωση ήσασταν σε γάμους, αναγνωρίζει, γιατί στο παρελθόν μπορεί να είχατε ένα θέμα με αυτό, να είχατε ένα ζήτημα, τώρα λέει αναγνωρίζει, σας δίνει μια πάρα πολύ μεγάλη αξία και ανταμείβεστε λέει για το όλο τον πόνο, όλο το χρονικό διάστημα που έχετε περάσει. Και εδώ ίσως είναι και χρόνια και για κάποιους 6 χρόνια. Πάμε να δούμε για το βασιλιά των ράβδων τι βγαίνει. Για να δούμε για το βασιλιά των ράβδων. Ο βασιλιάς των ράβδων νιώθει τύψεις και ενοχές που τόσο καιρό ήταν εγκλωβισμένος ή έβαζε τον εαυτό του σε μια τέτοια κατάσταση. Ένας δίδυμος εδώ που μπορεί να ήταν φυλακισμένος στις σκέψεις του, σε πράγματα τα οποία δεν μπορούσαν να σας αφήσουν να είστε μαζί. Τώρα νιώθει ενοχές, ξαναλέω, και για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να ήταν σε μία απομόνωση σε σχέση με εσάς και τώρα να προσπαθεί να φύγει, να σας οραματίζεται. Έχει τέτοιες ενέργειες αυτός ο βασιλιάς. Για να δούμε για όλους τους βασιλιάδες και πάνω στο αστέρι τι γίνεται. Χαρά, 3 κύπελα, δηλαδή βγαίνει μία ενέργεια με τα 3 κύπελα η οποία λέει ότι θα έρθει χαρά στη ζωή σας. Γιατί θα έρθει χαρά? Γιατί βλέπεις ότι θα γίνει μία κίνηση από όλους, παθιασμένη κίνηση, 3 κύπελα, θα τη μοιραστείς τη χαρά σου αυτή με εσένα, με τον κόσμο, γιατί είπαμε ότι είχες εγκαταλειφθεί από αυτούς τους βασιλιάδες, είχες νιώσει ότι σε είχε εγκαταλείψει και ότι δεν ενδιαφερόταν για σένα και νόμιζες ότι δίνεις μία μάχη μόνη. Εδώ όλοι οι βασιλιάδες βρίσκονται πιο έτοιμοι από ποτέ για να έρθουν κοντά σου, γιατί είπαμε ότι πρέπει να βρούνε την λύση τι θα κάνουνε, τι θα γίνει με εσάς τέλος πάντων. Και η κάρτα όλων είναι η κάρτα της δικαιοσύνης. Πάλι θα σου μιλήσω για ένα ζυγό για όλους. Μπαίνουμε στο ζώδιο του ζυγού σιγά σιγά, 22-23 του μηνός. Γι' αυτό και βγαίνει, το έχουμε πει πολλές φορές και αυτό.
Μπαίνουμε σε αυτή την εποχή που θα έρθει μια δικαίωση για τα δικά σας οράματα, για τις δικές σας σκέψεις και του βασιλιά σας ή της βασίλισσάς σας, αν είστε αγόρι εσείς που ακούτε. Μια δικαίωση λοιπόν μέσα από το νόμο του σύμπαντος, κάρμα, μια αιτία, θα βγει η αιτία, θα ξεκαθαρίσουν οι αιτίες, θα αποκαλυφθούν οι αλήθειες και είπαμε, πώς μου αρέσει να το λέω αυτό, κάποιος θα γίνει υπόλογος με συνέπειες για το ότι έβαλε πάρα πολλά εμπόδια στο βασιλιά σου για να έρθει κοντά σου, έβαλε πολλά εμπόδια για να καταφέρετε να είστε μαζί, αλλά βέβαια αυτοί οι βασιλιάδες τώρα εδώ είναι έτοιμοι να τα διαχειριστούν αυτά τα εμπόδια, να τα περάσουν αυτά τα εμπόδια, να βρουν λύσεις για αυτά τα εμπόδια και να σε κατακτήσουν με στόχο, με κίνηση, με πάθος και με χαρά. Και εγώ να σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, πάτε ένα like, πάτε ένα hype. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις. Πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και θα σου πω ακόμη μία φορά ότι είναι ένα χρονικό διάστημα δικαιοσύνης. Όποιος έχει κάνει κακό θα πάρει μία δικαίωση, εσύ θα δικαιωθείς απέναντι σε αυτόν. Όποιος περίμενε και έδινε μία μάχη, ήρθε η ώρα να πάρει και αυτός μία δικαίωση. Να ξέρεις ότι είναι πολύ μεγάλα τα ποσοστά αυτά που συζητάμε, πολύ μεγάλα ποσοστά επανασύνδεσης, πολύ μεγάλα ποσοστά λύσεων, δηλαδή να λυθούν τα εμπόδια από τις σχέσεις αυτές με τα προβλήματα που είχαν. Δεν ξέρω αν θα γίνει σε όλους, μακάρι θα το ευχηθώ, αλλά το πιο σημαντικό που βγάζω εγώ σαν νόημα όλο αυτό το χρονικό διάστημα είναι μια δικαίωση, που η δικαίωση και άλλες φορές μπορεί να είναι να μην είσαι με αυτό το άτομο, έτσι, δεν το λέω για το συγκεκριμένο άνοιγμα, να παιδευόσουν να κάνεις κάτι το οποίο να μην ήταν να είναι γραμμένο να είστε μαζί και να παιδευόσουν και να γίνει μια δικαίωση πάνω σε εσένα και να προχωρήσεις και να έρθει ένας καινούριος βασιλιάς στη ζωή σου, να σου ανοίξει καινούριους δρόμους με πάθος, με χαρά κτλ. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.